και να αλλάξω τη ζωή και το φέρσιμό μου. Καλημέρα Ελλάδα, να μου ζήσεις για πάντα. Να τιμάς με παρελάσεις στο έπος του 40. Να κρατάς το κεφάλι ψηλά στον αγώνα και να βγάζεις για κυβέρνηση το ίδιο κόμμα. Να μου ζήσεις Ελλάδα και όλοι οι βουλευτές σου με τα φθαίρετα τους όλοι στις ακρογιαλιές σου. Με τους χριστιανούς σου που κάνουν νηστεία και ό,τι περισσεύει στέλνουν στην Ελβετία. Ελλάδα, συγγνώμη, αν θες να αλλάξω γνώμη, πρέπει και εσύ να μάθεις να αγαπάς. Πάψε να με παιδεύεις και να με κοροϊδεύεις και τα μοίρα μου Ελλάδα μη σκοτάς. Καλημέρα Ελλάδα, μύβω στο μικρόφωνο. Στα λέω μέσα στους δίσκους, στα λέω και στο ραδιόφωνο. Στάβα απ' την καλή, στα λέω και απ' την ανάποδη. Σου έχω μαζέψει άπλυτα από εδώ μέχρι την Νάπολη. Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτέ, πριν πάτε στο γραφείο, σας κάνω εγώ σε φταί. Διαλέγω ένα τραγούδι, αντί να στέλνω γράμματα. Δεν ψάχνω για μαλάκες, δεν περιμένω θαύματα. Παράτα και γραφείο και χαρτοφυλάκιο. Ελάτε μία βόλτα μέχρι τη Βαρβάκιο. Κατέβα στο λιμάνι, μίλα στους εργάτες σου. Πάρε την ευθύνη μια φορά πάνω στις πλάτες σου. Ποια δημοκρατία μου μιλάτε, ποια προγράμματα, ποια πανεπιστήμια, ποια Ευρώπη και ποια γράμματα. Πού είναι η παιδεία, πού είναι η υγεία σας, κύριε Υπουργέ, γάμω τα Υπουργεία σας. Ελλάδα, συγγνώμη.